40 χρόνια συμπληρώνονται φέτος από την ίδρυση του παραρτήματος του Λυκείου των Ελληνίδων στην πόλη μας. 40 χρόνια αγάπης και αφοσίωσης στον παραδοσιακό χορό. 40 χρόνια αδιάκοπης παρουσίας στον κοινωνικό και πολιτιστικό ορίζοντα του τόπου. 40 χρόνια αγώνα με μία και μοναδική έννοια: να μην ξεφτύσει στο πέρασμα του χρόνου η παράδοση της πατρίδας μας. Ανοίγεις την πόρτα ανυπόμονα, αντικρίζεις τα ίδια γνώριμα πρόσωπα, ακούς τις λατρεμένες μουσικές. Τα πόδια σου θαρρείς χορεύουν από το δρόμο ακόμη. Αυτό το συναίσθημα, το αξεθύμαστο από το χρόνο, δεν γνωρίζει ηλικία. Στην αρχή κρατάς σφιχτά το χέρι του γονιού που σε συνοδεύει. Αργότερα νιώθεις το βλέμμα του να σε προστατεύει ώσπου να μπεις. Πολύ μετά, μονάχος τρέχεις προς τη δεύτερη οικογένειά σου. Γιατί αυτό είναι το Λύκειο των Ελληνίδων για μας. Μπορεί για κάποιους η αγάπη για την παράδοση να μας κάνει αναχρονιστικούς. Το πάθος για τη λαογραφία να μας καθιστά εκτός στεγνής πραγματικότητας. Μπορεί όντως να πιστεύουμε και να τραγουδάμε έναν κόσμο που πια δεν υπάρχει, μα πιστεύοντας τον δημιουργούμε ξανά. Ανύπαρκτο λέμε μονάχα ότι δεν πεθυμίσαμε αρκετά. Όποιος δεν ανουρίστηκε με μακεδονίτικο τραγούδι, όποιος δεν έκλαψε με υπηρώτικο μυρολόι, αδυνατεί να συνειδητοποιήσει το δέσιμο και τη λαχτάρα μας. Την αυτόματη κίνηση των ποδιών να περπατήσουν στα βήματα του τσέστου, των χεριών στα χνάρια του μπάλου, των χιλιών στους τοίχους της δεροπολίτισσας. Χορεύουμε, νιώθοντας σφιχτά πάνω μας, κατάσαρκα δεμένη σαν φυλαχτό, την αρματοσιά μιας αγάπης με ακατέλειτο ρυθμό, ακατανίκητης σαν την παραδοσιακή μουσική που υπηρετούμε και παντοτινής. Γιατί γεννήθηκε στο πρώτο χορευτικό μας βήμα και σαν πεθάνουμε θα παραμείνει στις καρδιές όσων ακολούθησαν τα χνάρια μας, πιο δυνατή από πριν, ποτισμένη με τη λατρεία μας ακόμη και για το χνούδι που αφήνει στο δέρμα η φορεσιά. Πιστεύουμε στην παράδοση, στη ζωή, στο χορό. Άλλωστε ζωή είναι η παράδοση. Παράδοση είναι ο χορός και ο χορός είναι η αλήθεια της ζωής μας. 40 χρόνια τώρα ανταμώσαμε σπουδαίους καλλιτέχνες. Χορέψαμε μπροστά σε χιλιάδες κόσμου, μπροστά σε σημαντικές πολιτικές, θρησκευτικές και καλλιτεχνικές προσωπικότητες. Είχαμε στο πλευρό μας σπάνιους ανθρώπους, δασκάλους που χόρεψαν, ίδρωσαν μαζί μας. Νιώσαμε δάκρυα, αναστεναγμούς, ευχές να μας αγκαλιάζουν και να μας δίνουν κουράγιο να συνεχίσουμε. Ταξιδέψαμε σε άλλες εποχές, μέσα από τραγούδια και χορούς. Διαμορφώσαμε το χαρακτήρα και το ήθος μας, καθώς όταν χορεύει κανείς, αφήνει να ελευθερωθεί όχι μόνο το σώμα, μα και η ψυχή, να εκδηλωθεί ο χαρακτήρας. Κάποιες μελωδίες δώσαν εντολή σε καρδιά και νου να γεννήσουν τις χορευτικές κινήσεις με τις οποίες καταφέρνουμε να λυτρώνουμε την αγωνία, τον πόνο, το παράπονο, τη μοναξιά, τον έρωτα, τη χαρά μας. Μετά από 40 χρόνια έχουν αλλάξει πολλά. Ένα μυστήριο όμως συναίσθημα παραμένει αναλύωτο στο χρόνο. Όταν σφίγγουμε τα χέρια,
Κοιταζόμαστε κατάματα και αδειμονούμε στο άκουσμα της πρώτης νότας, στο ξεκίνημα του πρώτου χορευτικού μας βήματος. Αισθανόμαστε κάθε φορά το ίδιο. Αυτή η εικόνα, πιασμένη να χορεύουμε, μας ακολουθεί από την ίδρυση του Λυκείου. Φέτος γίναμε 40 χρόνων. Να γεράσουμε έτσι, Θεέ μου, καλοστρατιά μας.